Πουθενά γελάς άλλες, έτσι. Θα με σπάζανε οι κριτήκανοι, θα με κάνανε κατημά και εσύ γελάς. Ρε Φανούριτάκι αυτά το ευάγγελμα. Αλλά μόνο αδερφέ μου, να πάω να τους δώσει ποντικό φάρμακο αντί για μπόλι. Για δεν κάνει το ποντικό φάρμακο για τις πορτοκαλιές. Εσύ τι λες, κάνει? Τι έκανα, Θανάση, φταίω εγώ. Άνθρωπος είμαι, λάθος έκανα. Για να με σφάξουν αυτοί. Δεν μου λες, Φανούρη, κατά τα άλλα πώς θα περνάς? Γενικός. Ναι, γενικώς. Χάλια. Κακά, ψυχρά και ανάποδα. Κάνα αισθηματάκι δεν υπάρχει. Ούτε διαλληλογραφίας. Αυτός ο καρτάλης μου έχει κάνει μεγάλη ζημιά. Έχω να σταυρώσω γυναίκα από την πρώτη ταινία του. Του μοιάζεις όμως καταπληκτικά. Έλα, Θανάση, είσαι και εσύ. Ευτιστός είσαι. Κοίτα, του το δώσω δηλαδή. Έλα, ντέο. Λοιπόν, εγώ αν ήμουν στη θέση σου, θα το εκμεταλλευόμουν. Τι θες να πεις, να παρουσιάζομαι σαν καρτάλης? Κι άμα με παίρνουν χαμπάρι, ποιο θα φωνάζω να μαζεύει τις καρπαζές? Αχ ρε, αχ, να μην έχω, βρε να μην. Για δε ρε, ποιος πήγε και του μοιάσε. Θες να σε βαρέσω? Λοιπόν, ξέρεις τι θα έκανα? Τι θα κάνω? Χαρέμι θα άνοιγα. Σιγά ρε πασά, σιγά. Έχει κορόιδο θα ήμουνα. Φούμαρα φέρνουν οι γυναίκες, ρε, φούμαρα. Τι φούμε, τσιγάρο? Έχει τσιγάρο, ψιστήρι. Τι ψιστήρι? Τι? Δεν θέλω να σου πω, βρε, ψιστήρι λέω. Λόγια, παραμύθι. Δηλαδή, θες να πεις να συστήνομαι σαν καρτάλης? Μάλιστα. Εγώ αυτό θα έκανα. Κι αν μετά συμπαθούσα το κορίτσι και με συμπαθούσε κι αυτό, τότε θα του έλεγα την αλήθεια. Στην αρχή να λέω ότι είμαι ο καρτάλης και μετά να το ξελέω, Αυτό δηλαδή δεν είναι πολύ κακό, έτσι? Κακό? Αστιεύεσαι? Αρκεί μονάχα να αξίζει τον κόπο το κορίτσι. Μην κάτσεις και το πεις σε καλά κάρο. Σωστά, σωστά. Για λέγε. Με γαργαλάει η ιδέα σου. Ώστε έτσι λοιπόν, φούμαρα, Φούμαρα βέβαια, άκουσέ με και δεν θα χάσεις. Σήκω πάμε. Πού να πάμε? Να σε κεράσω μια καζόζα. Μας σπατάλες, μωρέ. Καλά πάω μόνο. Δώμε ένα τάλιρο για να έχω ψηλά. Κατάλαβα. Και αν εσύ πληρώνω εγώ. Για το μάθημα. Παναγία μου, δεν είναι δυνατόν. Ο Γιώργος. Ο Γιώργος ο καρτάλης. Πούντος. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Κύριε Γιώργο, πώς βρεθήκατε εδώ? Γυρίζετε? Βέβαια. Γυρίζει το πλοίο, γυρίζω κι εγώ. Πού γυρίζετε? Στον Πειραιά, πού να γυρίζω, στο Κονγκό? Και εδώ στο καράβι τι ζητάτε? Πώς θα γύριζα στον Πειραιά με τα πόδια με το άλογο? Ήσασταν κάτω και δεν το ήξερα. Ναι, ήμουν κάτω. Πού κάτω? Στην πατρίδα μου ήσασταν. Ναι. Καλά, και τι κάνατε εκεί? Περιοδία. Ναι, θείασα, Ορίστε, ναι. Όχι, με το σαραβαλάκι μου. Σας παρακαλώ. Ορίστε. Τσιμπήστε με. Γιατί δεν τσιμπείς, τι μου κάνετε? Όχι, να δω μήπως ονειρεύομαι. Πονέσατε? Εγώ όχι, εσείς? Κι εγώ. Δηλαδή είναι αλήθεια, Τι πράγμα? Σας βλέπω ολοζώντανο. Γιατί πρώτα με βλέπατε λείψανο? Όχι, αλλά τόσα χρόνια σας έβλεπα στην οθόνη. Και τώρα άμα θέλω μπορώ να σας αγγίξω. Μην αγγίζετε, λερώνει. Με λένε Σοφούλα. Εμένα τώρα πως με λένε. Εγώ εγκατέλειψα το σπίτι μου. Τα πάντα τα εγκατέλειψα. Μόνο και μόνο για να έρθω στην Αθήνα να σας συναντήσω. Εμένα? Εσάς. Εγώ ξέρετε... Ξέρω για σας. Και ποια γυναίκα δεν θα έκανε τη μεγαλύτερη θυσία? Έχετε δίκιο. Έτσι είναι. Αλλά χαίρετε. Πού πάτε? Φεύγετε? Είμαι πολύ ενοχλητική, Εσείς δεν είστε ενοχλητικοί, αλλά κάνετε κι εσείς το ίδιο λάθος που κάνουν τόσες άλλες. Που νομίζω πως μπορώ να κερδίσω την καρδιά σας, Αχ, δεν μ' αφήνει να το πω και θα πέσει φούμαρο. Αφήστε με όμως να ζήσω για λίγο αυτό το όνειρο. Ξέρω πως οι θαυμάστριές σας είναι αμέτρητες. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, είναι αμέτρητες. Δεν τις έχω μετρήσει ακόμα. Δώστε μου όμως μια μικρή θεσούλα στην καρδιά σας. Αχ, ο οργανισμός το ζητάει το φούμαρο. Φανείτε έτσι σπλαχνικός όπως στις ταινίες σας. Εκεί είσαστε πάντα το καλό παιδί του λαού με τη μεγάλη καρδιά.
Εγώ είμαι αυτό. Εσείς, εγώ κάθε φορά που παίζετε το μπουζούκι σας και τραγουδάτε, μου μαυρίζετε την ψυχή, όμως μ' αρέσει όμως. Τι να κάνω, έχω στενάχωρο μπουζούκι. Αυτός είναι ο τύπος μου. Κάθε βράδυ κοιμάμαι με τη φωτογραφία σας στο προσκεφάλι μου. Και αυτή που εγώ, αλλά James Bond που βάλει στη γειτονιά μου το τσιγάρο, έτσι, Πού τη βρήκατε? Την έκλεψε από τον κινηματογράφο. Α, ποιο τη βάλει στο κινηματογράφο? Ποια, το κινηματογράφο. Μάλιστα. Ποια είναι, ποια? Μια που είσαστε όλο γλύκα. Να έτσι. Α, αυτή η μοναδική που έχουμε. Πιο όμορφον άντρα από εσάς δεν έχω ξαναδεί. Ναι. Από μάτια, πώς είστε? Ορίστε. Λέω, βλέπετε καλά. Πώς? Και εσείς όμως δεν πάτε παραπίσω. Εγώ? Ναι. Τι εγώ αλίμουν, εγώ είμαι ένα κορίτσι σαν όλα τα άλλα. Τι έχω Πώς, εγώ? είστε ένα χαριτωμένο κορίτσι. Φανού! Φανού! Φανούλα, φανούλα, φανούλα! Τι έπαθε αυτός? Ζητάει τη μανούλα του. Εσείς τι πάθατε? Σφάχτησε εδώ. Ελάτε να καθίστε. Όχι. Ελάτε καθίστε. Εγώ πάω να σας φέρω λίγο νεράκι. Αφήστε με, σας παρακαλώ πολύ. Περιμένετε, πάω να το φέρω, περιμένετε. Τι έγινε, ρε? Θαυμάστηκα του καρτάλι. Άστα, έπεσε φούμαρο με τον τόνο. Ωραίο κοριτσάκι όμως. Τι να το κάνεις, μόλις μάθει ότι δεν είμαι καρτάλης, θα λακίσει και αυτές τις άλλες. Και γιατί να το μάθει, να μην του το πεις ποτέ. Δεν μπορώ να πω ψέματα εγώ, αν και είναι η πρώτη φορά που θέλω να πω ένα ψέμα, γιατί μου αρέσει είναι ο τύπος μου, βλέπεις. Άντε βρε, δοκίμασε. Φύγε, έρχεται, φανούλα. Φανούλα! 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 Πιάστε λίγο νεράκι, θα σας κάνει καλό. Αχ, ξεδίψασα. Αισθάνεστε καλύτερα τώρα? Τρόμαξα. Ξέρετε πως είχατε χλωμιάσει. Σοφούλα, είσαι πάρα πολύ καλό κορίτσι. Και λυπάμαι πολύ που θα σε απογοητεύσω. Γιατί? Σκεφτόμουν, λέω, να σε απογοητεύσω. Διότι ξέρεις, εγώ δεν είμαι ο Γιώργος. Ο Γιώργος, π' αγαπούσας μια φορά. Νομίζω πως αυτός ο σφάχτης σας χτύπησε στο κεφάλι. Είναι λίγο σφάχτης, λίγο Θανάσης. Ο Θανάσης. Ποιος Θανάσης? Είπατε Θανάσης. Είπα εγώ Θανάσης. Βλέπετε λοιπόν ότι φταίει ο σφάχτης. Γι' αυτό και είπα να μιλάω. Νομίζω καλύτερα να πάτε στην καμπίνα σας να ξαπλώσετε. Τι να πάω στην καμπίνα να με ξαπλώσω. Εγώ θα ξαπλώσω εδώ πέρα μια και καλή.